φραουλίτσες μέσα και πολύ καλό πλύσιμο. Αφήνω λίγα λεπτά έτσι να φύγουν τα πολλά νερά και έπειτα καθαρίζω τα κοτσανάκια. Τις μεγάλες φραουλίτσες θα τις κόψω στα 4. Έτοιμες οι φραουλίτσες μου. Τώρα θα προσθέσω μέσα στην κατσαρόλα 80 γραμμάρια ζάχαρη και από ένα λεμονάκι θα βάλω ένα κομμάτι από τη φλίδα να πάρει ωραίο άρωμα και άλλο ένα ίσως μικρό. Και τώρα θα στύψω και λίγο λεμόνι μέσα. Θα ρίξω μέσα και πολύ λίγο νεράκι για να βοηθήσει το βρασμό. Θα σιγοβράσω για περίπου 10 λεπτά να γίνει μια ωραία σαλτσούλα. Η σάλτσα μας είναι έτοιμη, δείτε τι ωραία έχει δέσει. Θα την αφήσω να κρυώσει και μετά θα τη βάλω στο ψυγείο. Καλύψουμε τώρα με μία μεμβράνη όμως και θα το βάλουμε κατάψυξη για 5 με 6 ώρες. Δείτε εδώ. Παγωτάρα. Όλοι θέλουν να την κάνετε αυτή την παγωτάρα. Υπέροχες γεύσεις. Πιστεύω θα το λατρέψουν όλοι.